Και να πως αλλάζει ο κόσμος. Από αυτό το μπλε στα μάτια σου, όταν λέει την ανάγκη. Και δεν χρειάζεται το στόμα και τα χέρια και τα τάλαντα για να σωθούμε από την τρέλα. Και να, πως πεινάμε στα αλήθεια, όταν το ψωμί είναι δικό μας και τα στάχια, οι τσουγκράνες και τα βρέπανα. Να πως πιάνουμε τη λάσπη, να μας καρευτούμε, να ζήσουμε για μία στιγμή όλοι οι καρνάβαλοι σαν άνθρωποι. Ο εχθρός της ομορφιάς μας. Η ώρα που χάθηκε πίσω από τα βήματά μας. Οι φάροι μας που σβήσανε. Κι όμως εμείς το ίδιο περιμένουμε, πως θα σωθούμε κάποτε. Μη φοβάσαι όταν σκέφτεσαι, είναι το φως πιο δυνατό εκεί που σε τυφλώνει. Βγάλε το μανδύα και τη μάσκα, αγάπησέ με από μέσα. Κάνε τα βήματα να ηχούνε δυνατά, να ξέρω ότι έρχεσαι. Να βάλω φύλλα με αρώματα, να κοχλάσουν στο πρασμό, να σε φροντίσω όπως παλιά, να γιατρευτώ. Να φύγει η πίκρα από τα δόντια που ξεσκίζουνε, να ανοίξει διάπλατα ο λαιμός, να πω μία λέξη, μόνο μία λέξη. Κι ύστερα να στράψω, να στράψεις και να φωτίσουμε μαζί, να σου χορέψω μυστηριακά, να εμφανίσω πέπλα κι ατμούς κι εσύ, όπως θα σε διόφανος κι απλός σαν το νερό, να λες για κοίτα κάτι φύκια ρε που βγήκαν στα μαλλιά μας, μυρίζει εδώ μέσα θάλασσα απ' το πολύ το μπλε μας που είναι ένα χρώμα λυπηρό του πνεύματος ημανίων και κρύο σαν τον θάνατο που ήρθε πριν τον δούμε. Όμως εμείς προφτάσαμε ξανά να αγαπηθούμε, ξανά να αγαπηθούμε. Μη φοβάσαι όταν σκέφτεσαι, είναι το φως πιο δυνατό. Αγάπησέ με από μέσα, μυρίζει εδώ μέσα θάλασσα.
τις φυλακές. Τις υψώνουμε εμείς, είπες. Κι εγώ απαγορευόταν να ρωτήσω ποια είναι αυτή η ασήκοντη πλάστικα που γέρνει μες στο στήθος μου και νιώθω να πέφτω βαριά μες στο νερό. Μια ιδέα είναι ο θάνατος, αλλά χωρίς το αύριο πώς θα έρθει η μέρα που θα σε ξαναδώ. Επίστεψέ με, δεν είμαι τρελή, όταν ανοίγει σαν λουλούδι η πληγή μπροστά στα μάτια μου. Κι ας λες εσύ, ο ήλιος πάντα επιτσέρνει, οι δικοί μου αιώνες και δεν έχει κλείσει. Τις φυλακές τις υψώνουμε εμείς, είπες, κι εγώ απαγορευόταν να ρωτήσω γιατί λες ότι η Κυριακή είναι του Θεού όταν η εβδομάδα έχει αγρίμια. Γιατί λες ότι η χώρα αγαπάει τα παιδιά όταν η γειτονιά έχει συντρίμμια. Και κυρίως γιατί λες ότι όταν δακρύζω τα πουλιά ξαποσταίνουν στα μάτια μου, ότι μόνο τότε φυτρώνουν στους ώμους μου φτερά. Ότι γι' αυτό είναι τόσο σπουδαίο να κλαίω, να κλαίω, να κλαίω. Κι όχι γιατί μου πίνεις το μαχαίρι στη κοιλιά όταν λες τις φυλακές τις υψώνουμε εμείς, εμείς. Ενώ το μόνο που φοβάμαι αληθινά είναι μήπως γεννήσω κάτι σύρματα